Γεια σας, καλωσορίζω όλους τους φίλους της σελίδας μας στο YouTube. Θα κάνουμε μία ανάλυση λιγάκι για τους long term holders και τους short term holders, πώς συμπεριφέρονται, και θα κρίνετε το πού βρισκόμαστε και το τι πρέπει να κάνετε. Είναι πάρα πολύ σημαντικά. 3 γραφήματα μόλις θα δείξω, θα διαρκέσει μόλις 3-4 λεπτά περίπου η ηχογράφηση. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε λιγάκι για το γράφημα με το supply, δηλαδή πόσα νομίσματα κατέχει οι short term holders και πόσα οι long term. Θα δούμε διαχρονικά. Ξεκινάει το γράφημα από το 2012, που τότε το bitcoin ακόμα δεν ήταν τόσο γνωστό και το τι μπορούσε να κάνει σαν αποθεματικό νόμισμα, και βλέπετε ότι είναι κοντά long term holders και short term. Εδώ βλέπουμε ότι είναι περίπου το ίδιο. Από ένα σημείο και μετά, περίπου από το 2015 άνοιξε αυτή η ψαλίδα, έκλεισε περίπου το 2018, όταν τελείωσε περίπου και το bull market τότε του 2017, και από εκεί και πέρα έχει ανοίξει ξανά η ψαλίδα. Εδώ τι βλέπουμε? Βλέπουμε ότι η δύναμη των long term είναι σαφώς πολύ πολύ μεγάλη σε σύγκριση με τους short term. Short term είναι αυτοί που κάνουν συνήθως το καθημερινό trading και διάφορες άλλες υπηρεσίες που παρέχουν στην ουσία μέσα στο bitcoin. Οι long term είναι άνθρωποι ή funds τα οποία αποθηκεύουν και κρατάνε για μακρόχρονικό ορίζοντα. Πάμε λιγάκι να δούμε στο επόμενο γράφημα, το οποίο εδώ θα δούμε ότι πότε κάνουν shortάρουν την αγορά οι long term holders και πότε κάνουν short, δηλαδή πότε πουλάνε πολύ. Θα δούμε διαχρονικά ότι shortάρουν στην ουσία όταν η αγορά πλέον είναι σε σημείο το οποίο είναι να βγάλουν τα κέρδη τους μετά από χρόνια. Βλέπουμε εδώ ότι εδώ έχουν σορτάρει σε διάφορα σημεία, τα οποία είναι είτε άνοδο, όπως έγινε το bull run του 21-22, όπου ήρθε η ώρα να σορτάρουν, και κάποιοι εδώ κάνανε long, δηλαδή στην κοιλιά που έκανε τη διπλή κορυφή, κάνανε long και αγοράζανε οι long term holders. Βλέπουμε τώρα, πάμε τώρα στην περίπτωση που μας αφορά τώρα, ότι με το που μπήκε το 24, γι' αυτό και το bitcoin δεν συνέχισε την ανωδική του πορεία, ότι πολλοί long term holders, κυρίως miners και διάφοροι ή και fans ακόμα, σορτάρανε την αγορά. Οπότε τώρα όμως έχουν ξεκινήσει τον τελευταίο διάστημα, τους τελευταίους μήνες, να κάνουν long πάλι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί αυτό μας προμηνύει ότι η αγορά θα πάει για άνοδο, θα πάει για τους επόμενους μήνες. Πάμε να δούμε το αντίστοιχο γράφημα για τους short term. Θα δούμε ότι οι short term έχουν σχεδόν ανάποδο γράφημα, δηλαδή όταν η αγορά είναι πάνω, δηλαδή πάει για πάνω, τότε κάνουν long. Οπότε αρχίζουν και συσσωρεύουν για να πάρουν την άνοδο. Όταν αρχίζει και κάνει μια πτώση, όπως είναι τους τελευταίους μήνες έχει κάνει μια πτώση, τότε κάνουν short, δηλαδή κάνουν το ανάποδο περίπου. Υπάρχουν βέβαια κάποιες περιπτώσεις που έχουν κάνει short και οι δύο. Σε αυτή την περίπτωση είναι όταν η αγορά πλέον έχει δώσει τα κέρδη που έπρεπε να δώσει σε κάθε κύκλο του bitcoin, όπως έγινε το 17, όπως έγινε το 22-23, έτσι έδωσε ό,τι ήταν να δώσει. Και μετά κάνανε short και οι long term holders αλλά οι long term κάνουν για λιγότερο. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να το ξέρουμε, ότι πρέπει να δείτε τώρα τι κινούμε. Είμαι short term ή είμαι long term. Αν είσαστε κάποιοι long term, τότε θα πρέπει να κάνετε long, δηλαδή να αγοράζετε και να αποθηκεύετε αυτή την περίοδο. Οπότε ξέρετε περίπου σε ποια φάση βρισκόμαστε. Επίσης,
Για όσους δεν ξέρετε τι πρέπει να κάνετε, είναι πάρα πολύ σημαντικό τα μποτάκια μας. Οπότε εμείς τρέχουμε τα μποτάκια μας και ακολουθούν την αγορά. Εδώ βλέπουμε κάποια μποτάκια που έχουμε ενεργοποιήσει, άλλο έχει δώσει 1%, 0,79% και παίζουν σε διάφορα νομίσματα, τα οποία κάνουν αγορά-πώληση αυτόματα. Οπότε αυτή η αγορά-πώληση μας δίνει ένα κέρδος. Εδώ βλέπουμε Solana BTC. Οπότε μας αυξάνει τα bitcoin, τα συγκεκριμένα bot. Ή βλέπουμε παράδειγμα bitcoin δολάριο ή Kaspa δολάριο έχουμε επιλέξει, ή BNB BTC. Εδώ μας αυξάνει πάλι τα BTC. Όσοι θέλετε να ασχοληθείτε με τα μποτάκια, γιατί είναι καλή η αγορά, είναι η τέλεια μάλλον η αγορά για μποτάκια αυτή τη στιγμή, δίνουν πιο πολύ κέρδος από ότι να κάνω οτιδήποτε άλλη δραστηριότητα, και ειδικά όταν πιάσει και το bull run που περιμένουμε όλοι το 25, υπάρχουν μποτάκια που ξεπερνάνε και το 400 και 500% ετήσιο κέρδος. Όσοι θέλετε θα ελάτε σε επαφή μέσα από την ομάδα Crypto Mining Ελλάς, στείλτε ένα προσωπικό μήνυμα ή γράψτε τα σχόλια στο YouTube. Καλή συνέχεια και θα επανέλθουμε με νέα βίντεο με ανάλυση της αγοράς.